Η Apple αναμένεται να κυκλοφορήσει ένα νέο foldable iPhone το επόμενο έτος, βασισμένο σε πολλαπλές φήμες και αξιόπιστες πηγές. Η πολυαναμενόμενη συσκευή έχει φημολογηθεί εδώ και χρόνια, αλλά οι ενδείξεις δείχνουν όλο και περισσότερο ότι το 2026 θα μπορούσε να είναι η χρονιά που η Apple θα κυκλοφορήσει την πρώτη foldable συσκευή της. Σύμφωνα με τον Mark Gurman του Bloomberg, το foldable iPhone της Apple είναι παρόμοιο σε στυλ με το Galaxy Fold της Samsung, το οποίο χρησιμοποιεί έναν μηχανισμό αναδίπλωσης σε στυλ βιβλίου. Αναμένεται ότι το foldable iPhone θα έχει πάχος μεταξύ 9 και 9,5 χιλιοστών όταν είναι διπλωμένο και περίπου 4,5 έως 4,8 χιλιοστών όταν είναι ανοιχτό. Όταν είναι διπλωμένο, οι χρήστες θα αλληλεπιδρούν με μια εξωτερική οθόνη 5,5 ιντσών που είναι παρόμοια με μια τυπική οθόνη iPhone, ενώ όταν ανοίγει θα αποκαλύπτει μια μεγαλύτερη οθόνη τύπου iPad 7,8 ιντσών. Το foldable iPhone φέρεται επίσης να έχει πλαίσιο από τιτάνιο, με τον άξονα κατασκευασμένο από συνδυασμό τιτανίου και ανοξίδωτου χάλιβα. Η συσκευή θα έχει 4 κάμερες που αποτελούνται από μία μπροστινή κάμερα, μία εσωτερική κάμερα και 2 πίσω κάμερες. Πιστεύετε ότι το τηλέφωνο θα παραλείψει την αυθεντικοποίηση Face ID και ανταυτού θα χρησιμοποιήσει ένα πλευρικό κουμπί Touch ID. Η Apple επικεντρώνεται έντονα στη βελτίωση της ενεργειακής απόδοσης, μειώνοντας το μέγεθος βασικών εξαρτημάτων, όπως ο οδηγός οθόνης, για να δημιουργήσει χώρο για περισσότερα κύτταρα μπαταρίας. Η Apple δοκιμάζει επί του παρόντος μόνο παραλλαγές μαύρου και άσπρου για το foldable τηλέφωνο με τους προμηθευτές. Πολλαπλές αναφορές υποδηλώνουν ότι το foldable iPhone θα κοστίζει μεταξύ 2 και 2.500 δολαρίων στις Ηνωμένες Πολιτείες. Κάτι που θα μπορούσε να το καταστήσει το πιο ακριβό iPhone που έχει κυκλοφορήσει ποτέ. Πιο πρόσφατα, οι αναλυτές της επενδυτικής τράπεζας UBS πιστεύουν ότι το τηλέφωνο θα κοστίζει μεταξύ 1.800 και 2.000 δολαρίων.